Αν έχεις e-shop, τότε χάνεις το 40% του τζίρου σου χωρίς καν να το ξέρεις. Και δεν φταίει ούτε η διαφήμιση, ούτε το προϊόν. Όλοι κυνηγάνε τους νέους πελάτες με διαφημίσεις. Αλλά κανείς δεν κοιτάει το πιο εύκολο. Τον πελάτη που ήδη αγόρασε. Γιατί δεν ξανάρχεται? Ο πελάτης παρήγγειλε, έλαβε το πακέτο, άνοιξε το κουτί και εκεί αποφάσισε αν θα ξαναγοράσει. Όχι όταν δοκιμάσει το προϊόν. Σκέψου την τελευταία φορά που παρήγγειλες κάτι ωραίο και ήρθε σε λάθος κουτί. Πέταξες τη συσκευασία ή την κράτησες? Ξοδεύεις 8 ευρώ σε διαφημίσεις για να τον φέρεις. Ξοδεύεις 4 ευρώ σε ωραίο προϊόν για να τον ευχαριστήσεις. Και τα χαλάς όλα με ένα κουτί 15 λεπτών από τον προμηθευτή σου, επειδή και μόνο ήταν το πιο οικονομικό. Το επόμενο σου τρίμηνο δεν εξαρτάται από νέους πελάτες. Εξαρτάται από το αν αυτοί που αγόρασαν θα ξανάρθουν. Και θα ξανάρθουν αν η συσκευασία σου είναι προσεγμένη. Γιατί στο τέλος της ημέρας ο πελάτης δεν θυμάται μόνο το προϊόν σου, αλλά τη συνολική εμπειρία που του έχεις χαρίσει ως επιχειρηματίας. Αν έχεις e-shop, γράψε μας pack στα σχόλια και εμείς θα σε βοηθήσουμε να αναβαθμίσεις το look της επιχείρησής σου.